Φαίνομαι ρε Βούρτη. Φύγε από εδώ. Από μακριά να σε πάρει. Κάτσε ρε παιδί μου, δεν έχεις αρχίσει λήψη. Πάρε και το Μάρια που να πάω να αντέβει ρε μάλλον. Δεν μου λέγω βάλει το φλάσ, δεν φαίνεται καλά. Πώς σου μπαίνει το φλάσ? Τι έχει ρε, αναμένο είναι. Να μην φαίνεται τα χέρια σου. Φαίνεται, δίκιο. Ναι ρε κάκα. Βλέπουμε εδώ τον παράλυτο. Σηκωνέται από τη γέλα. Ο πόλεμος ήταν, του φέρθηκε άδικα. Αχ, η ζωή είναι ωραία παιδιά. Για ξαναπείτε το. Ωραία, ωραία η ζωή. Δεν πειράζει, εντάξει. Βλέπουμε δεν έχετε χέρια, δεν σας βοηθούν τα άκρα σας, τα Τι να άνω. κάνουμε τώρα, προσπαθούμε να πούμε. Και πώς τη βγάζετε με τα πόδια? Προσπαθώ τώρα να κάνω. Και βλέπω εδώ που είναι ένα μπακάρτι μπριζέρ. Εντάξει. Θέλετε να κάνετε μια απόπειρα εκεί στην κάμερα μπροστά? Δεν θέλω άλλο. Κάπως τώρα δεν κατέβω. Κρέμεται. Θέλω να οδηγήσω μετά. Σωστή ροή των πραγμάτων παιδιά. Μια θέλω τσάτ φίλε. Τσιγαράκι. Αυτά πρέπει να βγουν στο YouTube ρε. Όχι ρε φίλε. Είναι η τσάτου μας. Κάνει γάμος ζούρες ξέρω. Άγια,